Εμείς λίγο αργότερα θα σας έρθουμε. Μετά τις 9.30, αυτό όχι πολύ ώρα. Εντάξει. Οκ. Έλα, σε φιλό πολύ. Αυτά τα κόπη τι μας έρθουνε. Τι εννοείς? Τα πρώτα, αυτά. Δεν έχει σκεφτεί ποτέ. Είχε πει αυτή τη λύση σε εκλογική. Ναι, αυτό δεν είναι. Τα πράγματα όμως κάνουν, ναι. Δεν μου αρέσουν τα πράγματα. Δηλαδή, να σου πω κάτι, δεν είναι. Ξύλο κάπου. Πλάει αυτό και πλάει αυτό στην κούρβα του. Ή έχεις κουμπαριστό, όχι. Έχεις δύο σχέδια. Αυτό είναι το σχέδιο, όλα ίδια. Κουμπαριστά είναι όλα. Αλλά, Αυτό τι σου λέει ένας 10, 20 και 10.